Πρέπει να τα κάνω. Άντε. Πού θα πας να βάλεις φωτιά σε αυτό? Όχι, περιμένω να το κάνω εγώ. Πήρες και τα σπίρτα. Είναι οπλισμένα. Στην αστυνομία, κακομοίρη μου. Και πιο πέρα μία. Πιο πέρα λίγο ρε. Εκεί καλά είσαι. Θέλει ολόκληρο βίντεο από τώρα, έτσι. Τραβάω. Αν τραβάς. Να έρθει προς τα δω το γκαζάκι το άδειο. Μπα. Δεν προσέχτε. Ήταν και οι δυο τους. Λίγο βάλε ρε. Έλα, ρίξε, έλα. Έλα, άντε. Θα σβήσει. Είναι κανένα όπλο γεμάτο ρε, δεν έχει κανένα. Το δικό μου είναι. Προσέχετε που ρίχνετε τώρα, γιατί δεν θέλω να το τέτοια. Α, αυτό είναι άδειο. Το δικό μου είναι γεμάτο λέω. Όπου το δικό είναι διπλάσιο βάρος. Δεν βλέπω όλα. Τι το πέτυχε. Γεμίστε ρε γρήγορα. Θα σβήσει φωτιά ρε. Άνοιξε το αυτό στο ανοιχτό. Θα σβήσει. Θα σβήσει η φωτιά, τελειώσουν οι μπαταρίες. Βαγγέλη, εσύ να ρίχνεις. Εγώ εδώ Το πέτυχε. δεν μπορεί. Δεν μπορεί. Όχι. Έτσι κι άλλο ρε. Μην το καθυστερείς γιατί δεν έχεις περιθώριο.